συνέλευση των μελών που πραγματοποιήθηκε σήμερα 16 Δεκεμβρίου 2020, ομοφόνος αποφασίζει να ανακηρύξει ως επίτιμο μέλος του Συλλόγου τον Πανιερότατο Μητροπολίτη Κωνσταντίας και Αμοχώστου κ. Βασίλειο, απόφοιτο του πρώτου Γυμνασίου Αρέων Αμοχώστου του 1974, σε έκφραση τιμής και ευγνωμοσύνης για το εκκλησιαστικό, πνευματικό, κοινωνικό και εθνικό έργο του στην Κύπρο και διεθνώς. Ο Σύλλογος, με την ομόφωνη αυτή απόφαση, αναγνωρίζει στο πρόσωπο του Πανιεροτάτου Μητροπολίτη, με σεβασμό και ιδιαίτερη εκτίμηση, την εμπνευσμένη ηγεσία της Μητροπολιτικής Περιφέρειας Κωνσταντίας και Αμοχώστου, στα όρια της οποίας στεγάζονται υπό ξένη κατοχή σήμερα τα ελληνικά γυμνάσια της πόλης της Αμοχώστου. Την ένθεη αγάπη του προς το πίμνιο της Μητρόπολης, τους ένθερμους αγώνες του υπέρ της Ορθοδοξίας και του Κυπριακού και απανταχού ελληνισμού, την αταλάντευτη αφοσίωση του στη σωτηρία της πόλης μας και της Κύπρου όλης, ως και το πλουσιότατο ερευνητικό και συγγραφικό έργο. Η ανακήρυξη του Μητροπολίτη Βασιλείου ως επίτιμου μέλους του ΣΑΦΕΓΑ να πραγματοποιηθεί σε ειδική τιμητική εκδήλωση εντός της Μητροπολιτικής Περιφέρειας, στην παρουσία του Διοικητικού Συμβουλίου και των μελών του ΣΑΦΕΓΑ, καθώς και προσκεκλημένων και φίλων, με καταγωγή από τη Μητροπολιτική Περιφέρεια, ιδιαίτερα την Αμόχωστο, καθώς επίσης από το χωριό Μάντρες, από το οποίο ο Πανιερότατος κατάγεται. Και να με επιτρέψετε να αναγνώσω την περγαμηνή για την ενημέρωση όλων. Ο Σύλλογος Αποφύτων και Φίλων των Ελληνικών Γυμνασίων Αμοχώστου, η αυτού πανιερότικη το Μητροπολίτη Κωνσταντίας και Αμοχώστου και Προέδρου Πασών των Ορθοδόξων Εκκλησιών εν το Παγκοσμίο Συμβουλίο Εκκλησιών Κυρίο Βασιλείο, χαίρινεν Κυρίω και καρποφορήνεν την Εκκλησία. Ομοθύμο Βουλή του Συλλόγου Αποφύτων και Φίλων των Ελληνικών Γυμνασίων Αμοχώστου, χρεωστικός και πάνη περιχαρής, απονέμονται την περγαμηνή ταύτη ως έκφραση σεβασμού, τιμής και αγάπης τη μετέρα πεπλημένη Πανιερότη. Γιατί το Θεοφιλός ηγείστε της Μητροπολιτικής Περιφερείας Κωνσταντίας και Αμοχώστου, για τους συμμετέχους εν θέρμους αγώνας υπέρ της Ορθοδοξίας και του Ελληνισμού και δια την ένθιον αγάπη ημών προς το πίμνιο της ημετέρας Θεοσώστου Μητροπόλεως. Εφόκε συνεπηρίδωνε ημί ταύτη υπογεγραμμένη για το χειρόν του Προέδρου του ΣΑΦΕΓΑ κ. Ανδρέου Μάτση και του Γραμματέως κ. Ιωάννη Κυπρίου. Εν το πολιτιστικό ιδρύματι του Δήμου Αμοχώστου, η 30η του μηνός Οκτωβρίου, του από Χριστού γεννήσεως της 20ου και 22ου Σωτηρίου έτους. Σας ευχαριστώ. Κύριε Πρόεδρε, μπορείτε να καθίσετε. Πανιερότατε το βήμα σας ανήκει.